Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν σπάσαν την γην εξήρθεν ο φθόνος σου, ως δεξαμένη το λόγο σου. Διού Θεό πρεπόσε δογμάτισας, τη φύση των όντων ετράνωσας, ειμή το μεγαέλε. Και επισκόπου ημών Χριστοστόμος, εις πολλαίνη δέσποτα, πάσης της ελεησόν, Κύριε ελεησόν, Κύριε ελεησόν. Ετι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των αίων εν ιαυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέων. Ετι δεόμεθα υπέρ του Προέδρου του Συλλόγου Πολυτέκνων ομού Τρικάλων και πάντων συνδετημόνων, μετά τον οικείον τώρα σου μέγα και πλούσιον ελεών. Κύριε ελεησόν, Κύριε ελεησόν, Κύριε ελεησόν. Ετι δεόν τόλων και ελεήσε ημάς. Κύριε ελεησόν, Κύριε ελεησόν, Κύριε ελεησόν. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρι μόν η ελπής, πάντων των περάτων της θείας ημών. Ελεησόν ημάς. Ελεήμον Άγιε Φιλάνθρωπος Θεός, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη Πάση. Κύριε ο Θεός ημών, Πρόεδρε των Πολυτέκνων, ετοιμότατοι άρχοντες, πριν να ευλογήσω και να σταυρώσω τη Βασιλόπιτα, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους σας χρόνια πολλά και παραθεού ευλογημένα. Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, ο οποίος ιδιαιτέρως αγάπησε τα παιδιά και είπε «Αφήστε τα παιδιά να έρθουν προς εμέ», αυτούς τους λόγους να τους ακούτε πάντοτε εσείς οι γονείς. Αφήστε τα παιδιά να προσέλθουν στην Εκκλησία. Αφήστε τα παιδιά σας να προσέλθουν κάτω υπό την σκέπη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Εύχομαι σε όλους σας χρόνια πολλά και ευλογημένα. Καλή χρονιά να χαίρεστε και να καμαρώνετε τα παιδιά σας. Οι ευχές του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου, του οποίου σήμερα τελέσαμε το Ιερό Μνημόσυνο, χώρο της Εκκλησίας, ακόμη και με το σκουλαρίκι, ακόμη και με την κοντή τη φούστα. Αφήστε τα παιδιά τους, τα παιδιά σας να εισέλθουν στο χώρο τους, να εισέλθουν να βρουν τον μεγαλύτερο φίλο τους. Και είπε κάποτε ο μακαριστός Χριστόδουλος, σε εσάς που ο Θεός σας τίμησε, σε εσάς τους γονείς που ο Θεός σας εμπιστεύτηκε. Ξέρετε αδελφοί μου, δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευλογία ο Θεός Πατέρας μας να εμπιστεύεται τα παιδιά Του σε εσάς και να λέει «Εγώ σας εμπιστεύομαι, όμως θα έρθει η ώρα που θα σας ζητήσω και θα σας πω τι κάνατε για αυτά τα παιδιά». Ξέρετε αγαπητοί μου γονείς, όταν πηγαίνεις σε μία τράπεζα, παίρνεις ένα δάνειο. Σου δανείζει η τράπεζα κάποια χρήματα. Δεν σου τα χαρίζει, σου λέει σου τα δανείζω και περιμένω να μου τα επιστρέψεις πίσω και με τόκο. Και ο Θεός μας κάτι τέτοιο έκανε. Εδάνησε και εδόρισε και εμπιστεύτηκε τα δικά του τα παιδιά στη δική σας τη ζωή, στο δικό σας το σπίτι, στις δικές σας τις αυλές, στους δικούς σας τους χώρους. Και τι θα σας πει αύριο, τι κάματε για αυτά τα παιδιά όταν θα έρθει η μέρα και η ώρα. Τους προσφέρατε Χριστό και Ελλάδα, τους διδάξατε ανώτερες αρετές και διαχρονικές αξίες, αλλά πολλές φορές ξέρετε τι συμβαίνει. Οι γονείς
σκέφτονται τα παιδιά τους όταν φτάσουν στην ηλικία των 15 και 16 ετών. Τότε θυμούνται να πάνε να βρουν έναν παπά για να κάνει ευχέλεια και αγιασμούς. Μήπως και αλλάξουν μυαλά. Αλλά τα παιδιά δεν αλλάζουν μυαλά στην ηλικία των 15 όταν είναι έφηβοι. Αλλά στην μικρή ηλικία, αυτήν την ηλικία την οποία βλέπω, που την έχετε κοντά σας, την οποία έχετε δίπλα σας, αυτή την ηλικία, και κάνετε ένα λάθος εσείς οι γονείς. Στην νηπιακή ηλικία γίνεστε φίλοι με τα παιδιά σας. Εδώ είναι το λάθος, ότι στην νηπιακή ηλικία δεν θέλουν τα παιδιά μας φίλους, θέλουν πατέρα και μητέρα. Φίλοι θα γίνετε όταν θα γίνουν έφηβοι. Αλλά όταν γίνονται έφηβοι, τότε αρχίζετε να σκέφτεστε τα παιδιά σας που ξενυχτούν το βράδυ και επιστρέφουν αργά το πρωί, και τότε τρέχετε στους παπάδες ή στους ιερείς για να κάνουν προσευχή. Αλλά λέει κάπου στο άγγελμα της ημέρας, λέει, όταν το παιδί φτάσει 15 χρονών, ο πατέρας δεν γνωρίζει απολύτως τίποτε. Όταν όμως το παιδί φτάσει στα 50, λέει, έρε και να ζούσε ο πατέρας και να παίρναμε τη γνώμη του. Γι' αυτό δανείζομαι τα λόγια του Χριστοδούλου, του μεγάλου αυτού αρχιεπισκόπου, του οποίου τέλεσα ιερό μνημόσυνον, αξιοχρέως και οφειλετικός, πριν από λίγο στη Θεία Λειτουργία στο Φλαμούλι, στον Ιερό Ναό της Αγίας Παρασκευής. Τα παιδιά σας, τα οποία σας εμπιστεύονται και είναι δίπλα σας και κοντά σας στη νηπιακή ηλικία, τότε προσπαθήστε να τους διδάξετε και αξίες και ιδανικά. Γιατί είναι, λέει, σαν τον κυμά. Παίρνεις τον κυμά και το κάνεις σουτζούκι. Παίρνεις τον κυμά και το κάνεις σκεφτέ. Παίρνεις τον κυμά και του δίνεις όποιο σχήμα θέλεις εσύ. Γι' αυτό λοιπόν και εσείς προσπαθήστε να ζυμώσετε τα παιδιά σας, όχι μόνο με περγαμινές, όχι μόνο με ξένες γλώσσες, όχι μόνο με Facebook και ίντερνετ. Γεννιόνται οι γελιογραφίες στη σημερινή εποχή. Όποιος κερδίσει το φλουρί, θα του προσφέρουμε ένα δώρο του πατρός Αθανασίου Τίμπα, η διαπαιδαγώγηση των παιδιών μας. Εις το όνομα του πατρός και του Υιού του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά, καλές υπομονές, ευλογημένη χρονιά. Η χρονιά που πέρασε ήταν δύσκολη για την πατρίδα μας και ειδικά για την πολύτεκνη οικογένεια, όπου έζησε τραγικές καταστάσεις. Δεν ήταν μόνο η κρίση που περνάει όπως κάθε ελληνική οικογένεια, αλλά και η απαξίωσή της που βιώνει από το κράτος, καθώς στις μέρες μας καταφρονείται ο θεσμός της οικογένειας. Στο άρθρο 21 του Συντάγματος αναφέρεται σαφώς πως η πολιτεία έχει υποχρέωση να προστατεύει την πολύτεκνη οικογένεια, τη μητρότητα και την παιδική ηλικία για ένα και μόνο λόγο, για να υπάρχει ανανέωση των γενιών των Ελλήνων. Η εφαρμογή και η τήρηση του Συντάγματος δεν έγινε ποτέ. Αντίθετα με τους νόμους που ψηφίστηκαν, έχει επέλθει τη δημογραφική κατάρρευση, το σημαντικότερο πρόβλημα της σύγχρονης ελληνικής κοινωνίας. Μείωση των πολυτεχνικών επιδομάτων και την κατάργηση του πολυτεχνικού τιμολογίου της ΔΕΗ, βάζοντας ισοδοματικά και υπηρεσιακά κριτήρια. Τους πολυτεχνούς, δηλαδή όσους κάνουν το κατήργημα. Η χώρα μας έχει ανάγκη να στηριχθεί και πάλι στον θεσμό της οικογένειας για να διατηρήσει την κοινωνική της συνοχή και να εξασφαλίσει τη φυσική της επιβίωση. Με τη σημερινή ευκαιρία θέλει στο Συντόγο, στο Σύλλογο, τον Δήμαρχο Τρικάλου κ. Παπαστεριού και τις επιχειρήσεις του φιλίου του έργου μας. Με την ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο σας εύχομαι καλή και ευλογημένη χρονιά με υγεία, ευτυχία. Τα φλουριά της Βασιλόπουλου.
Thank you.